Στη Γαλλία, πάρτε μια μικρή γεύση του μεγαλύτερου επιβατικού αεροπλάνου του κόσμου. Είναι τόσο ευρύχωρο που δεν πρόκειται να νιώσετε στριμωγμένο σε καμία περίπτωση. Είναι πραγματικά τεράστιο. Οι σκάλες του είναι μεγαλύτερες και ψηλότερες που υπάρχουν σε επιβατικό αεροπλάνο. Στην έρημο της Καλιφόρνια δείτε το ανεπάνδρωτο κατασκοπευτικό αεροπλάνο που προαναγγέλει ένα μέλλον όπου όλοι οι ταξιδιώτες μπορεί να πετούν σε αεροπλάνα χωρίς πιλότους. Μπορεί να χαρτογραφήσει ολόκληρη την πολιτεία της Ινδιάνα σε μία μόνο αποστολή. Και πετάξτε ως την άκρη του ουρανού με το υπτάμενο φτερό που υπόσχεται να μειώσει τις παρεμβολές του κινητού σας. Η ενέργεια που κρατάει αυτό το αεροπλάνο στον αέρα είναι ίση με αυτή που χρειάζονται λίγα πιστολάκια μαλλιών. Ας υψωθούμε στους ουρανούς πάνω σε γιγαντιαία αεροπλάνα. Τις 3 τελευταίες δεκαετίες, μια ευρωπαϊκή ενερχόμενη εταιρεία αεριοθουμένων έχει δώσει το δικό της στίγμα στη στρατόσφαιρα. Και καθώς ο ανταγωνισμός έχει γίνει πιο σκληρός από ποτέ, τα επιβατικά της JET τραβούν την προσοχή όλο και περισσότερων αεροπορικών γραμμών στον ανταγωνιστικό κόσμο των αεροπορικών ταξιδιών. Το 2002, η Airbus παρουσίασε στην αγορά το θεαματικό A340-600 που δημιούργησε νέο ρεκόρ ως το μεγαλύτερο επιβατικό jet του κόσμου. Με μήκος 75 μέτρων, μοιάζει με φτερωτό ουρανοξύστη 25 ορόφων. Το μήκος της ατράκτου του Α340 είναι σαν αυτό ενός οικοδομικού τετραγώνου του Μανχάταν. Το μεγαλύτερο αεροπλάνο του κόσμου είναι λογικό να αποτελεί δημιούργημα της μεγαλύτερης γραμμής παραγωγής της αεροπορίας. Κάθε εργάτης επικεντρώνεται σε συγκεκριμένα τμήματα, τα οποία στέλνονται σε μια εγκατάσταση όπου ολοκληρώνεται η κατασκευή, σαν ένα γιγαντιαίο συναρμολογούμενο αεροπλάνο. Έχουμε πολλά εργοστάσια σε όλη την Ευρώπη. Μερικά στη Γερμανία, αλλά στη Γαλλία, την Αγγλία, την Ισπανία, ακόμα και στο Βέλγιο. Τα διαφορετικά τμήματα του αεροπλάνου στέλνονται με καράβι στις εγκαταστάσεις της τελικής συναρμολόγησης. Πρόκειται για ένα πολύ αποτελεσματικό τρόπο. Είναι γρήγορος και ταιριάζει απόλυτα με τον τρόπο με τον οποίο η Airbus έχει οργανώσει τις παραγωγικές τις δυνατότητες. Μην κοιτάξετε αλλού, γιατί αυτοί οι υπερευρωπαίοι θα συναρμολογήσουν ένα επιβατικό jet 365 τόνων σε μόλις 30 δευτερόλεπτα. Θα το έκαναν σε 25, αλλά μας ζήτησαν ένα μικρό διάλειμμα για καφέ. Μερικά από τα βασικά υλικά που χρησιμοποιούνται από την Airbus είναι κράματα αλουμινίου και πλαστικό ενισχυμένο με ανθρακώδεις ίνες, που κάνουν τα αεροπλάνα φτηνότερα και πολύ πιο ελαφριά. Ενώ 12 διαφορετικά μοντέλα jet κατασκευάζονται στις γραμμές παραγωγής της Airbus, ένα από αυτά παίζει αποφασιστικό ρόλο στην κατασκευή των υπολείπων. Αυτός είναι ο υπερμεταφορέας Airbus, προορισμένος για πολύ σκληρή δουλειά. Μία από τις αποστολές του είναι να μεταφέρει τα τεράστια τμήματα των αεροπλάνων στις γραμμές της τελικής συναρμολόγησης. Αυτός ο δύσμορφος γίγαντας αποκαλείται χαϊδευτικά μπελούγκα, εξαιτίας της ομοιότητάς του με την τεράστια φάλαινα της Αρκτικής. Ακριβώς όπως μια φάλαινα μπορεί να καταπιεί τα μεγαλύτερα φορτία που βγαίνουν από τα εργοστάσια της Airbus. Φτερά, ουρές, τα πάντα. Η διάμετρος του φτάνει τα 7 μέτρα, ενώ οι αποθηκευτικοί του χώροι έχουν το ύψος ενός 10όροφου κτηρίου. Ειδικά σχεδιασμένοι οι μάντες μεταφοράς κάνουν τη φόρτωση και την εκφόρτωση του μπελούγκα μια πολύ εύκολη υπόθεση. Σύντομα θα αντιμετωπίσει μια τεράστια πρόκληση. Η Airbus προετοιμάζει την κατασκευή του μεγαλύτερου επιβατικού αεριοθούμενου που έχει υπάρξει ποτέ. Για την ώρα, το Airbus A380 μπορεί να υψωθεί στους εθέρες μόνο μέσω ψηφιακής απεικόνησης σαν αυτήν εδώ. Πρόκειται για ένα τεράστιο διόροφο αεροσκάφος που θα είναι 35 φορές μεγαλύτερο από ένα 747.
Το Α380 θα μπορεί να μεταφέρει 555 επιβάτες και θα έχει τη μεγαλύτερη καμπίνα που έχει υπάρξει ποτέ και μια ουρά ύψους 8όροφου κτηρίου. Το Α380 θα είναι το επιβατικό αεροπλάνο του μέλλοντος. Κάτι τελείως διαφορετικό από οτιδήποτε έχει κατασκευαστεί ποτέ. Το Α380 θα είναι πολύ μεγαλύτερο και θα μπορεί να διανύσει πολύ μεγαλύτερες αποστάσεις από το 747. Η πτήση με ένα τέτοιο σκάφος θα αποτελεί συναρπαστική εμπειρία για τους επιβάτες. Αυτό εδώ είναι ένα μοντέλο που χρησιμοποιείται από τις αεροπορικές εταιρείες, προκειμένου να καθοριστεί η διαμόρφωση του εσωτερικού χώρου. Είναι τεράστιο και οι σκάλες του είναι μεγαλύτερες και υψηλότερες που έχουν υπάρξει ποτέ σε επιβατικό αεροπλάνο. Η καμπίνα του είναι ιδιαίτερα ευρύχωρη και άνετη, ενώ το μπαρ είναι ένα μικρό παράδειγμα των ανέσεων που μπορούν να προσφέρουν τα αεροσκάφη του μέλλοντος. Πρόκειται για ένα όραμα που οι αεροπορικές εταιρείες μπορεί να ακολουθήσουν ή να απορρίψουν. Αλλά με περίπου 40% περισσότερο χώρο από ότι το 747 θα προσφέρει πολύ μεγαλύτερη επιλογή όσον αφορά την εσωτερική διαρρύθμιση. Αυτό το αεροσκάφος θα αποτελέσει το πρότυπο του νέου αιώνα. Αν οι αεροπορικές εταιρείες αποφασίσουν να διαμορφώσουν τα Α380 τους σαν αυτό εδώ το μοντέλο, οι επιβάτες πρώτης θέσης θα ταξιδεύουν με τεράστια άνεση. Θα μπορούν να απολαύσουν προνόμια όπως τηλεόραση, ίντερνετ και φυσικά το πιο πολύτιμο απ' όλα, έναν καλό ύπνο. Και ενώ αυτοί θα απολαμβάνουν το χαβιάρι τους και τη σαμπάνια τους, οι επιβάτες οικονομικής θέσης θα βρίσκονται εδώ. Και ναι, θα έχουν θέσεις. Εδώ θα βρίσκεται η κύρια καμπίνα επιβατών. Το αεροσκάφος θα χωράει 555 επιβάτες σύνολο, διαχωρισμένο σε 3 κατηγορίες θέσεων και σε 2 ορόφους. Αλλά η κύρια καμπίνα θα είναι η μεγαλύτερη σε μήκος και πλάτος. Κάτι που θα παρέχει πολλές δυνατότητες στις αεροπορικές εταιρείες. Αν έχετε συγκλονιστεί από αυτόν τον τεράστιο χώρο, θυμηθείτε πως ακριβώς από πάνω υπάρχει ένας ολόιδιος. Αυτός είναι ο επάνω όροφος του Α380 και όπως μπορεί να δει κανείς και από το μοντέλο, είναι πολύ μεγαλύτερος από αυτόν του 747. Είναι πολύ ευρύχωρος για μεγαλύτερη άνεση. Όπου και να στρέψει κανείς το βλέμμα του μέσα σε ένα Α380, συναντά εξαιρετικά άνετους και ευρύχωρους εσωτερικούς χώρους που μοιάζουν να εμφανίζονται ξαφνικά στο τέλος ενός ακόμα διαδρόμου ή στην κορυφή ακόμη μιας σκάλας. Βρισκόμαστε στο πίσω μέρος του επάνω ορόφου του Α380. Αυτό το μπαρ έχει κάποια επιπλέον πλεονεκτήματα. Αν κοιτάξει κανείς από το παράθυρο, βλέπει την εξωτερική θέα. Αλλά ακριβώς πάνω από τα παράθυρα υπάρχουν οθόνες, οι οποίες είναι συνδεδεμένες με εξωτερικές κάμερες που καταγράφουν τι ακριβώς συμβαίνει έξω από το αεροπλάνο. Τόσο στην κορυφή όσο και στα πλάγια. Έτσι μπορεί κανείς να δει την Ανατολή στη μια πλευρά, τη Δύση στην άλλη και τα πρώτα αστέρια του νυχτερινού ουρανού. Πρόκειται για ένα αεροπλάνο που θα τεθεί σε λειτουργία το 2006 και διαθέτει ένα απαράμιλο τεχνολογικό επίπεδο με βάση τα πρότυπα του 21ου αιώνα. Το σημαντικότερο πλεονέκτημα αυτού του αεροσκάφους είναι η αποδοτικότητά του. Πρόκειται για ένα αεροπλάνο που είναι 35% μεγαλύτερο από το 747, αλλά το κόστος λειτουργίας του είναι 15 με 20% χαμηλότερο από αυτό του 747 αναθέσει. Πριν αρχίσει η κατασκευή αυτού του διόροφου ονείρου, η Airbus πρέπει να ολοκληρώσει αυτό το γιγαντιαίο εργοστάσιο στην Τουλούζ της Γαλλίας. Οι εργάτες έκαναν πρόσφατα ένα σημαντικό βήμα προόδου, καθώς τοποθέτησαν την 7.500 τόνων οροφή στη θέση της. Στέκεται στο εκπληκτικό ύψος 15 ορόφων πάνω από το έδαφος. Σύντομα, το επιβατικό τζετ του μέλλοντος θα ολοκληρωθεί σε αυτόν τον κατασκευαστικό καθεδρικό και θα πετάξει στους ουρανούς σαν ναυαρχίδα του 21ου αιώνα. Στη συνέχεια, το ανεπάνδρωτο Global Hawk κάνει τους πιλότους να αναρωτιούνται αν κάποια μέρα οι υπολογιστές θα τους εξορίσουν από τα πιλωτήρια. Και μετά, το ήλιος υψώνεται στον ουρανό για να βελτιώσει το σήμα του κινητού τηλεφώνου σας. Ένας γρίφος σας περιμένει στην αεροπορική βάση Edwards, στην έρημο της Νότιας Καλιφόρνια. Τι έχει το άνοιγμα φτερών μήκους μιας γαλάζιας φάλαινας? Μπορεί να φωτογραφίσει μια έκταση μεγάλη όσο η πολιτεία της Ινδιάνα μέσα σε λίγες ώρες? Έπαιξε ουσιώδη ρόλο στον πόλεμο του Ιράκ και πάνω απ' όλα δεν έχει πιλότο ούτε μέσα στο σκάφος ούτε στο έδαφος. Η απάντηση είναι το Global Hawk.
το επαναστατικό, ανεπάνδρωτο κατασκοπευτικό αεροσκάφος της πολεμικής αεροπορίας. Το Global Hawk είναι μοναδικό επειδή είναι αυτόνομο. Κάποια άλλα ανεπάνδρωτα αεροπλάνα τα κατευθύνουν από το έδαφος πιλότοι μέσω οθόνης, πηδαλίων, τιμονιού και τροφοδοτικής βαλβίδας. Με αυτόν τον τρόπο κατευθύνουν το αεροσκάφος από μακριά. Όμως το Global Hawk είναι εντελώς αυτόνομο. Δίνει μια καινούργια έννοια στον όρο ατομική πτήση. Πρόκειται για ένα αεροπλάνο που κυριολεκτικά πετάει μόνο του. Μπορεί να φέρει μια ολόκληρη αποστολή εις πέρας από μόνο του. Μπορεί να απογειωθεί, να αναπτύξει ταχύτητα και ύψος, να κάνει δεξιές και αριστερές στροφές, να τραβήξει φωτογραφίες, να επιστρέψει και να προσγειωθεί. Και μάλιστα κάνει μερικές από τις καλύτερες προσγειώσεις που έχω δει, πάντα στο ίδιο σημείο, στη μέση του διαδρόμου. Ποιος λοιπόν κατευθύνει το Global Hawk? Όχι άνθρωπος, αλλά ποντική. Αφού οι τεχνικοί προγραμματίσουν με λεπτομερείς οδηγίες πτήσεως τους δύο υπολογιστές που βρίσκονται στο έδαφος, αυτό αναλαμβάνει τα υπόλοιπα. Προγραμματίζουμε το αεροσκάφος να ακολουθήσει ένα συγκεκριμένο σχέδιο αποστολής και ο χειριστής του δίνει εντολή τροχοδρόμησης. Το σκάφος ακολουθεί μια προγραμματισμένη διαδρομή στο διάδρομο προσγειώσεως. Και αφού ο χειριστής πάρει την άδεια από τον πύργο ελέγχου, του δίνει την εντολή της απογείωσης. Από εκεί και πέρα μπορεί να πετάξει αυτόνομα μέχρι την Αυστραλία χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση. Το 2001 η οδύσσεια των 12.000 χιλιόμετρων του Global Hawk από την Καλιφόρνια στην Αυστραλία δημιούργησε ένα καινούριο ρεκόρ αντοχής για ανεπάνδρωτα υπτάμενα οχήματα. Όχι ένας, αλλά 4 δέκτες παγκόσμιας τοποθέτησης το βοηθούν να παραμείνει στην πορεία του και σε πτήση για περίπου 35 ώρες. Αν και το Global Hawk μπορεί να τα καταφέρει όλα μόνο του, οι τεχνικοί και οι χειριστές θέλουν να έχουν επαφή μαζί του. Μια πληθώρα κεραιών τόσο στο έδαφος όσο και μέσα στο ίδιο το σκάφος κάνουν την επικοινωνία δυνατή. Ο λόγος που πρέπει να υπάρχει επικοινωνία με το αεροσκάφος είναι πως καμιά φορά είναι αναγκαίο να του αλλάξουμε πορεία. Τότε πρέπει να την αλλάξουμε καθώς πετάει. Γι' αυτό πρέπει να έρθουμε σε επαφή μαζί του. Συνήθως όμως το Global Hawk είναι αυτό που κρατάει την επαφή, καθώς εκπέμπει αεροφωτογραφίες σαν μάτι υψηλής τεχνολογίας της πολεμικής αεροπορίας. Το αεροσκάφος διαθέτει 3 αισθητήρες. Έχει ένα φωτογραφικό ραντάρ που μπορεί να καλύψει μια περιοχή μεταξύ 12 και 120 ναυτικών μιλίων και μπορεί να τη χαρτογραφήσει οποιαδήποτε ώρα της ημέρας και της νύχτας, ακόμα και με συννεφιά. Μπορεί να χαρτογραφήσει ολόκληρη την πολιτεία της Ινδιάνα σε μια μόνο ανατολή και να επιστρέψει έχοντας φωτογραφίσει οτιδήποτε υπάρχει στο έδαφος της. Οι άλλοι 2 αισθητήρες του σκάφους βρίσκονται κάτω από το ρύγχος του. Μια ηλεκτροοπτική κάμερα όμοια με φορητή ψηφιακή κάμερα και ένα υπέρυθρο μοντέλο που έχει σχεδιαστεί για να μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στην πιο σκοτεινή νύχτα. Καθώς τραβάει τις φωτογραφίες του, το Global Hawk πετάει με ταχύτητα 643 χιλιόμετρων την ώρα. Σε σύγκριση με άλλα αεροσκάφη της πολεμικής αεροπορίας, είναι υπερβολικά αργό. Δεν κινείται πολύ γρήγορα, αλλά αυτό είναι λογικό, αφού ο στόχος είναι να τραβήξει ακριβείς φωτογραφίες και γι' αυτό είναι απαραίτητο να ακολουθεί μια σταθερή πορεία. Πετάει πάνω από την ανάλογη περιοχή και παίρνει φωτογραφίες μία φορά ανά 5 λεπτά ή ανά 15 λεπτά. Οι φωτογραφίες φτάνουν στη γη μέσω δορυφορικών συνδέσεων μέσα σε 1 λεπτό από τη στιγμή που τραβήχτηκαν. Ο στόχος αυτού του συστήματος είναι να λάβουν οι στρατιώτες εν ώρα μάχης φωτογραφίες της περιοχής όσο πιο γρήγορα γίνεται. Γι' αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό να μπορούμε εμείς να λάβουμε γρήγορα τις φωτογραφίες που στέλνει το αεροσκάφος και με τη σειρά μας να τις στέλνουμε στους στρατιώτες που κρύβονται στα χαρακόμματα και αναρωτιούνται αν υπάρχουν εχθρικά τάγκς πίσω από κάποιο λόφο. Το Global Hawk πήρε μια πρώτη γεύση μάχης κατά τον πόλεμο της Αμερικής με το Ιράκ το 2003.
Για την ώρα, η πολεμική αεροπορία αρνείται να αποκαλύψει λεπτομέρειες για τις μυστικές της επιχειρήσεις εκεί. Το μόνο σίγουρο είναι πως χάρη σε αυτό το σύστημα δεν χρειάστηκε να γίνει αναγνωριστική πτήση από πιλότο που θα αναγκαζόταν να πετάξει εν μέσω διασταυρούμενων πυρών. Ακόμη και χωρίς πιλότο, το Global Hawk ξέρει πώς να αμυνθεί όταν διεισδύει σε εχθρικό εναέριο χώρο, αφού μπορεί να εντοπίσει τα εχθρικά συστήματα παρακολούθησης και να προκαλέσει παρεμβολές για να τα μπλοκάρει. Δείτε επίσης και ένα ελκυόμενο παραπλανητικό όχημα που στέλνει σήματα μέσω ραντάρ με σκοπό να προσελκύσει πιθανά εχθρικά βλήματα. Αν το πετύχουν, εμφανίζεται αμέσως ένα καινούριο. Τι γίνεται όμως αν ένα εχθρικό βλήμα εκραγεί αρκετά κοντά στο αεροσκάφος, ώστε να του προκαλέσει ζημιά? Σε περίπτωση ανάγκης, αν καταστραφεί κάποιο σημαντικό τμήμα του αεροσκάφους ή ένα μέρος του εξοπλισμού του, τότε κάνει αυτόματα μεταβολή και επιστρέφει στη βάση του. Η επιστροφή στη βάση μοιάζει να είναι το δυνατό σημείο του Global Hawk. Προαναγγέλει αυτό το αεροσκάφος την εξαφάνιση των πιλότων. Οι σκληροπυρηνικοί του επαγγέλματος το αποκλείουν, αλλά μόνο 100 χρόνια χωρίζουν αυτό το ανεπάνδρωτο θαύμα από τους αδερφούς Ράιτ. Ποιος μπορεί να ξέρει τι είναι δυνατό να συμβεί σε έναν αιώνα από τώρα? Στη συνέχεια, δείτε μια υπτάμενη αποθήκη με το όνομα C5. Και αργότερα, ένα ταξίδι στην Ουκρανία και το μεγαλύτερο αεροπλάνο του κόσμου. Είναι το μεγάλο όνειρο κάθε μεταφορικής εταιρείας. Ένα αποθηκευτικό όχημα με μήκος ποδοσφαιρικού γηπέδου και πλάτος αίθουσας bowling με 8 διαδρόμους. Ένα όχημα με αρκετή δύναμη ώστε να μπορεί να σηκώσει 145 τόνους φορτίου με τη μία. Το μόνο του πρόβλημα είναι ότι είναι τόσο τεράστιο που δεν μπορεί να χωρέσει σε κανέναν δρόμο. Έτσι η πολεμική αεροπορία του πρόσθεσε φτερά και ονόμασε αυτόν τον υπτάμενο Λεβιάθαν C5 Galaxy. Το C5 είναι εκπληκτικό αεροπλάνο. Διαθέτουμε και άλλα αεροπλάνα που μπορούν να μεταφέρουν προμήθειες και εξοπλισμό, αλλά μόνο αυτό μπορεί να τα βγάλει πέρα με τα πραγματικά μεγάλα και βαριά φορτία. Δεν υπάρχει τίποτα στο οπλοστάσιο της πολεμικής αεροπορίας που δεν μπορεί να μεταφέρει το C5, τάγκς, ελικόπτερα, ακόμα και γέφυρες. Μπορεί να μεταφέρει ως και 6 επιβατικά λεωφορεία, 100 σκαθάρια Volkswagen, 1.200.000 McDonald's hamburger. Είτε πρόκειται για χάμπεργκερ είτε για οβιδοβόλα, το C5 είναι μια υπτάμενη αποθήκη. Η πολεμική αεροπορία των ΗΠΑ βασίζεται ιδιαίτερα σε αυτό και δεν είναι η μόνη. Μία άλλη σημαντική πλευρά του C5 είναι η ανθρωπιστική βοήθεια που μπορεί να προσφέρει. Όταν κάποια περιοχή έχει πληγεί από τυφώνα ή σεισμό και πρέπει να μεταφερθούν άμεσα προμήθειες, εξοπλισμός και προσωπικό για την αντιμετώπιση της καταστροφής, το C5 είναι το πρώτο αεροπλάνο που φτάνει στην περιοχή. Όταν ένα C5 πετάει, επισκιάζει κάθε άλλο αεροπλάνο. Το άνοιγμα των φτερών του είναι μεγαλύτερο από ένα 747 και η ουρά του φτάνει το ύψος εξαόροφου κτηρίου. Για μένα, το πιο αξιοθαύμαστο είναι το μέγεθος των κινητήρων του. Η διάμετρός τους φτάνει τα 2,5 μέτρα, πράγμα που σημαίνει πως κάποιος μπορεί να σταθεί όρθιος εκεί μέσα. Το C5 διαθέτει 4 τεράστιους κινητήρες και η όθηση που του δίνουν είναι απαραίτητη, αφού πλήρως φορτωμένο και γεμάτο καύσιμα, το βάρος του αεροσκάφους φτάνει τους 420 τόνους. Αν και έχω πιλοτάρει το C5 για πολλά χρόνια και για χιλιάδες ώρες πτήσης, συνεχίζω να μένω κατάπληκτος κάθε φορά που βρίσκομαι στον αέρα. Ακόμα και αν απλά δω ένα C5 να περνάει ή να απογειώνεται, το παρακολουθώ με δέος, γιατί είναι ένα εκπληκτικό αεροσκάφος. Πραγματικά με συναρπάζει να το πιλοτάρω. Το C5 είναι εξίσου εντυπωσιακό και όταν είναι προσγειωμένο. Κανένα άλλο φορτηγό αεροσκάφος δεν διαθέτει πόρτες και στο μπροστινό και στο πίσω μέρος της ατράκτου. Και το ειδικά σχεδιασμένο σύστημα προσγείωσής του επιτρέπει να γονατίζει, ώστε η φόρτωση και η εκφόρτωση να γίνεται πιο εύκολα. Αλλά ακόμη και με όλα αυτά τα πλεονεκτήματα, η επιτυχία κάθε αποστολής εξαρτάται κυρίως από το πλήρωμα. Η ομάδα του C5 είναι αξιοθαύμαστη. Είναι εντυπωσιακό το πόσο γρήγορα φορτώνουν και ξεφορτώνουν το φορτίο που μεταφέρουμε.
Τα φρένα είναι έτοιμα. Τζόνι, είσαι έτοιμος? Ναι. Όλα έτοιμα. Εντάξει. Το σημερινό φορτίο είναι 4 ελικόπτερα. Τοποθετήθηκαν έτσι ώστε το μπροστινό μέρος τους να είναι στραμμένο προς το πίσω μέρος του αεροσκάφους, το οποίο θα μπορούσε να χωρέσει άλλα 2. Σε αυτή την περίπτωση, ο τρόπος τοποθέτησης θα ήταν διαφορετικός. Κάποια θα έμπαιναν με την ουρά, άλλα με το ρίγχος. Η φόρτωση και η εκφόρτωση μικρότερων αντικειμένων αποτελούν επίσης μέρος του παζλ. Πρώτα, το πλήρωμα προσαρμόζει το φορτίο στην ειδική πλατφόρμα. Τα υπόλοιπα μας θυμίζουν πως δεν χρειάζεται κάθε λύση να είναι αποτέλεσμα υψηλής τεχνολογίας. Βάζουμε αυτές τις μεταλλικές λωρίδες και τις γυρνάμε ανάποδα. Προσαρμόζουμε την πλευρά με τα ροδάκια στην πλατφόρμα που φτάνει μέχρι τον αποθηκευτικό χώρο, διασχίζοντας όλο το μήκος του αεροσκάφους, έτσι ώστε επάνω τους να κλειστράει άνετα το φορτίο. Είναι ένα πολύ καλό σύστημα, γιατί έτσι ακόμα και λίγα άτομα μπορούν να σπρώξουν και να τοποθετήσουν στη θέση του ένα φορτίο βάρους ως και 5 τόνων. Τα πράγματα περιπλέκονται λίγο περισσότερο καθώς ο πιλότος ετοιμάζεται για την απογείωση. Το κλείσιμο της πίσω πόρτας δεν είναι ακριβώς σαν το κλείσιμο ενός sport bagage. Αρχικά η πόρτα πίεσης θα πάρει μια σχεδόν κάθετη θέση και μετά η ράμπα φόρτωσης αρχίζει να σηκώνεται. Ο μηχανικός στο πάνω μέρος της κλειδώνει και σταθεροποιεί την πόρτα πίεσης και τη ράμπα. Στη συνέχεια κλείνουν οι πλάγιες πόρτες και στο τέλος η κεντρική εξωτερική πόρτα. Τώρα το αεροσκάφος είναι έτοιμο να επιστρέψει στην αρχική οριζόντια θέση του και είναι έτοιμο για τροχιοδρόμηση και απογείωση. Πρέπει να προσέχουμε ιδιαίτερα σε περίπτωση που υπάρχουν εμπόδια στο έδαφος, γιατί η ορατότητά μας είναι πολύ περιορισμένη. Δεν μπορούμε να κοιτάξουμε από τα παράθυρα ώστε να εντοπίσουμε και να αξιολογήσουμε τα πιθανά εμπόδια. Φυσικά δεν θέλουμε να πέσουμε σε κανένα υπόστεγο αεροσκαφών ή ηλεκτρικό στήλο. Γι' αυτό, όσο είμαστε στο έδαφος, είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί και δεν αναπτύσσουμε ταχύτητα, για να αποφύγουμε οποιαδήποτε σύγκρουση. Σε κάποιες αποστολές, το C5 απλά δεν προσγειώνεται καθόλου και έτσι αποφεύγει τα εμπόδια στο διάδρομο προσγείωσης. 5, 4, 3, 2, 1, green light. Και άλλα φορτηγά αεροσκάφη εκτοξεύουν το φορτίο τους στον αέρα, αλλά δεν μπορούν να συγκριθούν με το C5. Το 1989, το πλήρωμα ενός C5 δημιούργησε καινούριο ρεκόρ, ρίχνοντας από ψηλά 95 τόνους βαρέως στρατιωτικού εξοπλισμού. Αυστηρά μέτρα προφύλαξης εγγυώνται την ασφάλεια όλων, ειδικά όταν το φορτίο που πέφτει από ψηλά δεν είναι προμήθειες, αλλά στρατιώτες. Συνήθως πρόκειται για μια μεγάλη ομάδα στρατιωτών και είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί ως προς το πού και πότε επιτρέπεται να πέσουν, ώστε να αποφευθούν τραυματισμοί και απρόοπτα. Για παράδειγμα, το να παγιδευτεί κάποιος σε δέντρο κατά την πτώση. Αυτά είναι τα φώτα του συστήματος πτώσης. Έχει πολύ θόρυβο στο αεροπλάνο και αυτό χειροτερεύει όταν οι πόρτες στο κάτω μέρος του σκάφους ανοίγουν. Πολλοί από τους στρατιώτες δεν έχουν ακουστικά. Έτσι χρησιμοποιούμε αυτό το σύστημα που μας επιτρέπει να του δίνουμε ένα οπτικό σήμα ώστε να ξέρουν πότε μπορούν να πηδήξουν. Το κόκκινο φωτάκι ανάβει όταν το σκάφος ετοιμάζεται να πάρει την κατάλληλη θέση για την πτώση. Και το πράσινο όταν όλα είναι εντάξει και μπορούν να πηδήξουν. Όταν η πτώση δεν είναι πια ασφαλής, ανάβει ξανά το κόκκινο φωτάκι. Δεν χρειάζεται να πέσουν όλοι οι στρατιώτες σε όλες τις περιπτώσεις. Το C5 μπορεί να μετατραπεί επίσης σε στρατιωτικό επιβατικό όχημα. Υπάρχει χώρος για 73 άτομα πάνω από τον αποθηκευτικό χώρο. Τα καθίσματα είναι πολύ άνετα, ίσως και περισσότερο από ένα κάθισμα συνηθισμένου επιβατικού αεροπλάνου. Επίσης προσφέρεται φαγητό κατά τη διάρκεια της πτήσης, είτε σάντουιτς είτε κατεψυγμένα γεύματα που ζεσταίνουμε στους φούρνους πριν τα σερβίρουμε. Υπάρχουν επίσης και διάφορα σνακ. Προσφέρονται δηλαδή όλες οι ανέσεις μιας συνηθισμένης πτήσης. Εκτός από το έργο. Το C5 έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα σε σύγκριση με ένα συνηθισμένο επιβατικό αεροπλάνο. Μπορεί να ανεφοδιαστεί με καύσιμα ενώ βρίσκεται στον αέρα. Αυτό γίνεται με μια συνεργασία μεταξύ δύο αεροπλάνων. Το αεροσκάφος τροφοδοσίας πετάει μπροστά από το C5 που πλησιάζει από πίσω.
Στη συνέχεια, η δεξαμενή του C5 ενώνεται με το αεροσκάφος τροφοδοσίας μέσω μιας αντλίας που εξέχει από το πίσω μέρος του. Μερικές φορές το C5 μένει ενωμένο με το αεροσκάφος τροφοδοσίας για 20 ή 25 λεπτά, ενώ και τα δύο πετούν σε απόσταση 4 έως 6 μέτρων το ένα από το άλλο. Με δεξαμενές χωρητικότητας 200.000 λίτρων που δεν αδειάζουν ποτέ, το C5 μπορεί να πετάει χωρίς να σταματάει καθόλου. Όμως αυτό το γιγαντιαίο αεροσκάφος έχει ανάγκη εξυγχρονισμού. Σχεδιασμένο στις αρχές του 60, η τεχνολογία πίσω από την κατασκευή και τον εξοπλισμό του είναι ξεπερασμένη. Αντί να το αποσύρει όμως η κατασκευαστική εταιρεία του, αποφάσισε να του κάνει ένα δραστικό lifting υψηλής τεχνολογίας. Ο σκοπός μας είναι να εξυγχρονίσουμε το αεροσκάφος με νέο και μοντέρνο εξοπλισμό. Έχουμε προσθέσει αυτόματα χειριστήρια πτήσης, σύστημα ελέγχου πτήσης, κατάλληλο για όλες τις καιρικές συνθήκες, καθώς και οθόνες υγρού κρυστάλλου στη θέση των παλιών μετρητών. Το νέο πιλωτήριο έχει αλλάξει τελείως όψη. Ένα πλεονέκτημα αυτού του αεροπλάνου είναι ότι κάποιος μπορεί να αλλάξει την εικόνα της οθόνης με το απλό πάτημα ενός κουμπιού και το τράβηγμα ενός μοχλού. Αν ο πιλότος προτιμά να βρίσκεται η οθόνη βασικής πορείας πτήσης σε άλλη θέση, μπορεί να το ρυθμίσει αμέσως, αλλάζοντάς τη θέση με μία άλλη οθόνη. Μία από τις νέες οθόνες του πιλωτηρίου θα φανεί ιδιαίτερα χρήσιμη σε περίπτωση που το C5 πρέπει να διεισδύσει σε εχθρικό εναέριο χώρο. Το αεροσκάφος έχει ένα μοναδικό χαρακτηριστικό, το επωνομαζόμενο σύστημα αμυντικής αερογέφυρας. Το σκάφος διαθέτει ειδικούς αισθητήρες που εντοπίζουν τα υπέρυθρα σήματα που στέλνονται από εχθρικά συστήματα εκτόξευσης βλημάτων και ειδοποιεί το πλήρωμα μέσω της ειδικής οθόνης. Επιπλέον, εκτοξεύει αυτόματα προστατευτικές φωτοβολίδες. Οι στρατιωτικοί σύμβουλοι ελπίζουν πως το ανανεωμένο C5 θα αποτελέσει το απόλυτο φορτηγό αεροσκάφος της πολεμικής αεροπορίας για τα επόμενα 40 χρόνια. Η κληρονομιά του θα διαρκέσει σίγουρα πολύ περισσότερο. Το C5 είναι ένα πολύ σημαντικό απόκτημα της πολεμικής αεροπορίας, της κυβέρνησης και του λαού των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Και εγώ είμαι υπερήφανος που είμαι μέλος αυτής της ομάδας και έχω την ευκαιρία να υπηρετήσω τα συμφέροντα των Ηνωμένων Πολιτειών. Στη συνέχεια, δείτε το τεράστιο αεροπλάνο που μπορεί να πετάξει ψηλότερα από οποιοδήποτε άλλο και ανακαλύψτε πώς μπορεί να εξαλείψει τις ενοχλητικές παρεμβολές στο κινητό σας. Κάπου στη στρατόσφαιρα, αυτό το υπτάμενο μεγαθύριο διεκδικεί μια θέση στο μέλλον της αεροναυπηγικής. Το ήλιος είναι ένα ανεπάνδρωτο υπτάμενο φτερό που μπορεί να μην σπάει κάποιο ρεκόρ ταχύτητας, αλλά σπάει αναμφισβήτητα ρεκόρ ύψους. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα αεροπλάνα του κόσμου, με τη μεγαλύτερη ταχύτητα, αλλά και με τη δυνατότητα να πετάξει σε τεράστιο ύψος. Και αυτό το καταφέρνει καταναλώνοντας λιγότερη ενέργεια από οποιοδήποτε άλλο αεροπλάνο στον κόσμο. Πετάει με όση ενέργεια χρειάζεται ένα μικρό σκούτερ ή ένα μηχανάκι μικρού κυβισμού. Καμιά άλλη μηχανή που έχει κατασκευαστεί από άνθρωπο δεν μπορεί να καταφέρει όλα αυτά τα πράγματα. Σχεδιασμένο από την AeroVironment με χρηματοδότηση της NASA, το ήλιος μπορεί να φτάσει στο κατόφλι του διαστήματος και να μείνει εκεί. Μοιάζει με αεροπλάνο, αλλά λειτουργεί σαν δορυφόρος. Το άνοιγμα των φτερών του είναι μεγαλύτερο από ένα τζάμπο, αλλά το βάρος του είναι μικρότερο από το αυτοκίνητό σας. Επειδή είναι τόσο ελαφρύ, δεν χρειάζεται να κινείται πολύ γρήγορα για να δημιουργήσει την άνοση που είναι απαραίτητη για να μείνει στον αέρα. Απογειώνεται με ταχύτητα ποδήλατου και μοιάζει με ένα τελείως επίπεδο φτερό. Αφού απογειωθεί, παίρνει βαθμιαία το σχήμα χαμόγελου. Είναι συναρπαστικό να το παρακολουθεί κανείς. Νομίζω πως είναι το πιο κομψό αεροπλάνο που θα δείτε ποτέ στον ουρανό. Και μην ξεχνάτε ότι είναι τελείως αθόρυβο. Ακούγεται σαν θρώισμα φύλλων. Και αυτό μόνο αν στέκεστε κοντά του. Αν βρίσκεται έστω και σε μικρή απόσταση από εσάς, δεν ακούγεται τίποτα απολύτως. Μοιάζει απλά να είναι μετέωρο. Οι ειδικοί κατασκεύασαν το ήλιος από ανάλαφρα σύνθετα υλικά που δεν θα βρείτε σε ένα τυχαίο κατάστημα σιδερικών. Όμως, όπως ξέρει κάθε σεφ, το σημαντικό δεν είναι τα υλικά, αλλά ο τρόπος με τον οποίο συνδυάζονται.
Εξαιτίας της μοναδικότητας του αεροπλάνου, η κατασκευή του πρέπει να είναι ιδιαίτερα αποδοτική. Πράγμα που σημαίνει πως ο σχεδιασμός του είναι μια πολύ λεπτή διαδικασία. Δεν πρέπει να το βαραίνει τίποτα που δεν του είναι απαραίτητο. Γι' αυτό η τεχνική πρέπει να είναι πολύ προσεκτική και απαιτητική, ώστε να μην γίνουν λάθη που θα έχουν σαν αποτέλεσμα κατασκευαστικές αδυναμίες. Σε ένα αεροπλάνο που πετάει πιο κοντά στον ήλιο από οποιοδήποτε άλλο, ταιριάζει να χρησιμοποιεί αποκλειστικά ηλιακή ενέργεια. 62.000 ξεχωριστά ηλιακά κύτταρα τοποθετούνται προσεκτικά σε κάθε ένα από τα 6 τμήματά του, που μετά ενώνονται για να σχηματίσουν το φτερό των 75 μέτρων. Για να είναι σίγουρο πως το ήλιος θα απορροφήσει όσο το δυνατόν περισσότερη ηλιακή ακτινοβολία γίνεται, το πλήρωμά του αρχίζει τις προετοιμασίες πριν από την ανατολή του ηλίου, και όταν ο υπόλοιπος κόσμος κλείνει το ξυπνητήρι του και σηκώνεται από το κρεβάτι του, οι πιλότοι που κατευθύνουν το ήλιος από το έδαφος έχουν ήδη αρχίσει δουλειά. Το καθήκον τους είναι να το οδηγούν στα σημεία όπου ο ήλιος λάμπει περισσότερο. Το απογειώνουμε με την ανατολή του ηλίου και πετάμε δυτικά και όλο και πιο ψηλά. Με τον ήλιο να βρίσκεται συνεχώς στο πίσω μέρος του αεροπλάνου, ώστε να λαμβάνει τη μέγιστη δυνατή ηλιακή ενέργεια. Καθώς η γωνία του ήλιου αλλάζει συνεχώς, ανάλογα με την ώρα της ημέρας, αλλάζουμε και εμείς την πορεία του αεροπλάνου, ώστε να έχει τον ήλιο πάντα από πάνω του ή από πίσω του μέχρι να δύσει. Για να πετάξει αυτό το αεροπλάνο, χρειάζεται περίπου 10 κιλοβάτ ενέργειας, δηλαδή όσοι χρειάζονται και λίγα πιστολάκια μαλλιών. Το ήλιος μπορεί να μοιάζει με εύθραυστο γίγαντα που μπορεί να γίνει 1000 κομμάτια σε ένα δυνατό αεράκι, αλλά αυτό δεν ισχύει. Είναι πολύ μεγάλο και ελαφρύ, αλλά είναι επίσης και πολύ δυνατό και γερό. Έχει σχεδιαστεί σύμφωνα με τους κανονισμούς που διέπουν το σχεδιασμό των συνηθισμένων επιβατικών αεροπλάνων. Η δύναμή του οφείλεται στην ευκαμψία του. Μοιάζει με ιτιά. Λυγίζει, αλλά δεν σπάει. Αυτό ακριβώς κάνει αν αντιμετωπίσει δυνατούς ανέμους. Ανοίξτε τις μηχανές. Υπάρχει ανησυχία για το γερανό στην περιοχή. Κανένα πρόβλημα, έχουμε τηλεμετρία. Χάρη στη δύναμη και την ελαφρότητά του, το ήλιος μπορεί να ανέβει σε μεγάλα ύψη στη στρατόσφαιρα. Ανέβηκε. Το 2001 το ήλιος έκανε καινούριο ρεκόρ ύψους για μη πυραυλοκίνητο αεροσκάφος. Νομίζω πως αυτό είναι καινούριο ρεκόρ ύψους. Το ήλιος έφτασε σε ύψος 30 χιλιόμετρων. Συγχαρητήρια. Είναι ώρα να επιστρέψει. Εκεί, στα σύνορα του διαστήματος, θα γράψει ιστορία στον τομέα της εναέριας επιτήρησης και της πρόγνωσης του καιρού. Αλλά η μεγαλύτερη χρησιμότητα του ήλιου αφορά το ακουστικό του κινητού σας. Οι ειδικοί σχεδιάζουν να το τοποθετήσουν πάνω από διάφορες πόλεις, όπου θα χρησιμεύει σαν δορυφόρος τηλεπικοινωνιών. Το αεροπλάνο κινείται σε μια τόσο μικρή ακτίνα που φαίνεται στάσιμο από το έδαφος. Έτσι λειτουργεί σαν κεραία κινητής τηλεφωνίας που φτάνει σε ύψος 19 χιλιόμετρων και με αυτόν τον τρόπο εξαλείφει τα παράσιτα και τις παρεμβολές στα κινητά που δημιουργούνται όταν χάνεται το σήμα του δικτύου. Όμως υπάρχει ακόμη ένα μικρό πρόβλημα. Όταν ο ήλιος δύει, κατεβαίνει και το ήλιος, αφού κινείται με ηλεκτρική ενέργεια. Η λύση σε αυτό το πρόβλημα είναι σχεδόν έτοιμη. Θέλουμε να ενσωματώσουμε ένα σύστημα μετατροπής χημικής ενέργειας σε ηλεκτρική στο αεροσκάφος που θα λειτουργεί σαν μπαταρία χάρη στη μίξη υδρογόνου και οξυγόνου. Τα υποπροϊόντα αυτής της μίξης είναι νερό και ηλεκτρισμός. Και έτσι θα ενεργοποιείται το αεροσκάφος κατά τη διάρκεια της νύχτας. Με αυτόν τον τρόπο, η διάρκεια των πτήσεων θα μπορεί να φτάνει όχι μόνο εβδομάδες, αλλά και μήνες. Έχε το νου σου λοιπόν, στρατόσφαιρα. Το ήλιος έρχεται. Στη συνέχεια, το μεγαλύτερο τζετ του κόσμου σκίζει τους αιθέρες πάνω από την Ουκρανία. Πρόκειται για ένα αεροπλάνο που μπορεί κάποια μέρα να θέσει εσάς σε τροχιά γύρω από το διάστημα. Καλώς ήρθατε στο Κίεβο, την πρωτεύουσα της Ουκρανίας. Είναι διάσημο για την ιστορία του και έχει δανείσει το όνομά του σε ένα δημοφιλές πιάτο με κοτόπουλο.
Τώρα στο Κίεβο μαγειρεύεται κάτι τόσο μεγάλο που δεν χωράει σε καμία κατσαρόλα. Απολαύστε το μεγαλύτερο σε λειτουργία αεροσκάφος του πλανήτη. Το Αντόνοφ 225. Το Αντόνοφ 225 είναι το μεγαλύτερο αεροσκάφος που υπάρχει από όλες τις απόψεις. Το βάρος του, το μέγεθός του, η επιφάνειά του, όλα επάνω του είναι γιγάντια. Αυτός ο Ουκρανικός Λεβιάθαν δεν είναι μόνο το μεγαλύτερο τζετ που κατασκευάστηκε ποτέ. Είναι επίσης και ένα εξαιρετικά σπάνιο μοντέλο. Τόσο σπάνιο που αυτό που βλέπετε στις οθόνες σας είναι το μοναδικό που υπάρχει. Από το ρίγχος μέχρι την ουρά έχει μήκος ουρανοξύστη 27 ορόφων, ενώ το άνοιγμα των φτερών του φτάνει τα 89 μέτρα, σχεδόν όσο και ένα οικοδομικό τετράγωνο. Στα 88 μέτρα έχει τις διαστάσεις ενός ποδοσφαιρικού γηπέδου. Κάθε φορά που το βλέπω, μένω άναυδος με το μέγεθός του. Το ύψος της ουράς του φτάνει τα 18 μέτρα, σαν ένα εξαόροφο κτίριο. Είναι πραγματικά τεράστιο. Το 225 είναι πολύ μεγαλύτερο από ένα 747. Αν συγκρίνουμε το 225 με ένα 747, θα διαπιστώσουμε πως η ουρά του 747 σταματά εδώ που βρίσκεται το χέρι μου. Δημιουργήθηκε το 1988 και αποτέλεσε τον τελευταίο τεχνολογικό θρίαμβο της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Ήταν ένα τρόπαιο που το Κρεμλίνο ήλπιζε να επιδείξει σαν το πιο μεγαλειώδες δημιούργημα της σοβιετικής μηχανολογίας. Όταν όμως η Σοβιετική Αυτοκρατορία κατέρευσε, το 225 ξεχάστηκε στο Κίεβο. Μετά από μια δεκαετία χειμερίας νάρκης, οι Ουκρανοί το ανέστησαν και σε συνεργασία με τη λονδρέζικη μεταφορική εταιρεία Airfoil Heavy Lift το προωθούν σαν το απόλυτο φορτηγό αεροσκάφος που πετάει σε όλο τον κόσμο. Ικανοποιημένοι διεθνείς πελάτες έχουν κάνει το εσωτερικό του να μοιάζει σαν τον προφυλακτήρα νταλίκας μεγάλων διαδρομών. Αυτό που εκτιμούν περισσότερο στο 225 είναι ο αποθηκευτικός χώρος του στο μέγεθος της Σιβηρίας. Η απόσταση από τη μία άκρη του αεροπλάνου στην άλλη είναι τεράστια. Σχεδόν το μισό ενός ποδοσφαιρικού γηπέδου. Νιώθεις σαν να βρίσκεσαι μέσα σε ένα καθεδρικό ναό, εξαιτίας της οροφής ύψους 4,5 μέτρων. Επιπλέον, δημιουργείται ηχό εξαιτίας του δαπέδου από τιτάνιο. Το 225 μπορεί να μεταφέρει το απίστευτο βάρος των 275 τόνων στον αποθηκευτικό του χώρο. Κανένα άλλο αεροσκάφος στον κόσμο δεν μπορεί να μεταφέρει φορτίο τέτοιου βάρους. Το 225 μπορεί να μεταφέρει 54 ενήλικες ελέφαντες. Πρόκειται για μεγάλο φορτίο. Φυσικά θα χρειαζόμασταν τεράστια καθίσματα, αλλά θα τα βγάζαμε πέρα μια χαρά. Για να μπορεί να μεταφέρει ένα τόσο μεγάλο και βαρύ φορτίο, το 225 έχει τον ίδιο τεχνολογικό εξοπλισμό με τον μικρότερο αμερικανό ξαδερφό του, το C5. Έχουμε δύο μεγάλους ανυψωτικούς γρίλους στο μπροστινό μέρος. Καθώς αυτοί αρχίζουν να συστρέφονται, το ρίγχος του αεροπλάνου πλησιάζει προς το έδαφος, δίνοντας κλίση στις μπροστινές ρόδες. Μετά ξετυλίγεται τμηματικά η ράμπα. Διαθέτουμε επίσης και δύο υπερυψωμένους γερανούς. Ο καθένας τους ζυγίζει 10 τόνους και μπορεί να σηκώσει έως και 20 τόνους φορτίου από το μπροστινό μέρος και να το μεταφέρει στον αποθηκευτικό χώρο στο εσωτερικό του αεροπλάνου. Πλήρως φορτωμένο και γεμάτο καύσιμα, το βάρος του 225 φτάνει τους 661 τόνους. Στα γιγαντιαία φτερά του κρύβεται η δύναμη που το κρατάει στον αέρα. Το Αντόνοφ 225 έχει 6 μηχανές D18. Κάθε μία από αυτές τις μηχανές έχει μέγιστη ισχύ 23,4 τόνων. Στο σύνολό τους, οι 6 μηχανές φτάνουν σε ισχύ τους 180 τόνους. Πρόκειται για μια υποδύναμη 500 τόνων, που είναι ανάλογη αυτής των 6.500 καινούριων αυτοκινήτων. Αυτό σας δίνει μια ιδέα της όθησης που χρειάζεται αυτό το αεροπλάνο για να απογειωθεί.
Όταν κινείται, μοιάζει να πηγαίνει πολύ αργά, αλλά αυτό δεν ισχύει. Μπορεί να φτάνει τα 289 χιλιόμετρα την ώρα κατά την απογείωση και να μοιάζει σαν να σέρνεται. Τόσο που όποιος το βλέπει να αναρωτιέται, θα καταφέρει να πετάξει? Αν πετάει κοντά στο έδαφος, μοιάζει να είναι στάσιμο, σαν αερόστατο, ενώ στην πραγματικότητα φτάνει τα 321 χιλιόμετρα την ώρα. Αυτό όμως δεν φαίνεται εξαιτίας του μεγέθους του. Κάθε φορά που το 225 προσγειώνεται, βασίζεται στο εξελιγμένο του σύστημα προσγείωσης, που αποτελείται από 32 τροχούς. Μπορείτε να μαντέψετε γιατί χρειάζεται τόσους πολλούς? Ο λόγος είναι το βάρος του αεροπλάνου, που φτάνει τους 287 τόνους όταν είναι άδειο. Για να μοιραστεί το βάρος του κατά την προσγείωση στο διάδρομο, είναι απαραίτητη πολλή τροχή. Επίσης, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί ως προς το πού θα το προσγειώσουμε, γιατί μπορεί να δημιουργηθεί μια τεράστια τρύπα στο έδαφος. Κάτι που και εμείς και οι υπεύθυνοι του αεροδρομίου θα θέλαμε να αποφύγουμε. Μερικοί υπεύθυνοι αεροδρομίων δεν θέλουν να προσγειωθεί αυτό το αεροπλάνο σε δικό τους έδαφος, γιατί το μέγεθός του τους αποθαρρύνει. Για παράδειγμα, φοβούνται πως τα φτερά του θα ξεριζώσουν στήλους. Άλλοι πάλι ανυπομονούν να του δώσουν μια ευκαιρία να εμφανιστεί στο αεροδρόμιό τους, γιατί το μέγεθός του τους συναρπάζει. Αυτό το υπέρβαρο, τεράστιο αεροσκάφος διαθέτει ένα μοναδικό χαρακτηριστικό που το κάνει ακόμη πιο ακαταμάχητο. Μια σχάρα οροφής. Αυτό το αεροπλάνο σχεδιάστηκε για να μπορεί να μεταφέρει φορτίο όχι μόνο στο εσωτερικό του, αλλά και εξωτερικά, με πρωταρχικό σκοπό τη μεταφορά του Σοβιετικού διαστημικού λεωφορείου. Λίγο πριν την κατάρρευση της Σοβιετικής Αυτοκρατορίας, το 225 είχε εντυπωσιάσει την οικουμένη κατά τη διάρκεια δοκιμαστικών πτήσεων με φορτίο το Σοβιετικό διαστημικό λεωφορείο. Το 225 πρόκειτο να συμμετέχει ενεργά στο διαστημικό πρόγραμμα της Σοβιετικής Ένωσης, μεταφέροντας το διαστημικό λεωφορείο από τον διάδρομο προσγείωσης στην εξέδρα εκτόξευσης. Στην κορυφή του 225 υπάρχουν προεξοχές για την τοποθέτηση του φορτίου στο πάνω εξωτερικό μέρος της ατράκτου. Στην περίπτωση του διαστημικού λεωφορείου υπήρχε ένα ειδικό προσάρτημα για την ασφαλή μεταφορά του. Και εμείς επίσης ερευνούμε τις δυνατότητες μεταφοράς φορτίου στην κορυφή του 225. Αν και η προσφορά του 225 στην εξερεύνηση του διαστήματος διακόπηκε μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, οι ειδικοί πιστεύουν πως μπορεί να κάνει θεαματική επάνωδο σε αυτό το τομέα, εκτοξεύοντας σπιράλους στη στρατόσφαιρα. Το αεροπλάνο θα απογειώνεται και θα φτάνει σε ύψος 9 χιλιόμετρων πριν αποσπαστεί από τον πύραυλο. Οι κινητήρες του πυράβλου θα μπαίνουν σε λειτουργία και ο πύραυλος θα εξακονδίζεται στο διάστημα. Ό,τι και να επιφυλάσσει το μέλλον για το Αντόνοφ 225, οι δυνατότητές του μοιάζουν να είναι τόσο μεγάλες όσο και το μέγεθός του. Το μεγαλύτερο σε λειτουργία αεροσκάφος του κόσμου αποδεικνύει πως το μέγεθος είναι ουσιαστικής σημασίας. Όπου και αν πηγαίνουν, τα μεγαλύτερα αεροπλάνα του κόσμου κάνουν μεγάλη εντύπωση. Είτε μεταφέρουν εμάς, είτε το φορτίο μας, είτε το σήμα των κινητών τηλεφώνων μας. Είναι αρκετά μεγάλα για να δίνουν φτερά στο όραμα ενός καλύτερου μέλλοντος. Αφήγηση Ιφηγένεια Στάικου, Θέμης Ψυχογιός. Τεχνική επεξεργασία Στούντιο Τρίτον. Διανομή παραγωγή Αλφα Μίντια.